λεπτό ξεκινάει το άλμα σε μήκος αγοριών, 5ης και 6ης. Κοριτσιών. Και Τετάρτης και το μπαζάκι για αγόρια 5ης και 6ης. Καλά ισχύει, δεν κάνεις εσύ εδώ. Όχι, μπαλάκι. Α, μπαλάκι. Α, ωραία. Σήμερα λοιπόν 18 Νοεμβρίου διοργανώνει το τμήμα Στίβου του Αθλητικού Ομίλου Παλαιού Φαλήρου και ο Δήμος Παλαιού Φαλήρου τη Μαθητιάδα 2012 σε εγκαταστάσεις του ΔΑΚ. Συμμετέχουν τα δημοτικά σχολεία του Δήμου μας και είναι μια πολύ καλή ευκαιρία οι μαθητές να γνωρίσουν τα αθλήματα του κλασικού αθλητισμού. Παρακαλούμε πολύ αγαπητέ που βρίσκονται στα στρώματα του επικοντό. Καταρχήν να μην μοιράζουν τους κολόνες και αν είναι δυνατόν να μην κοιτάνε από τα στρώματα. Τα παιδιά που βρίσκονται στα στρώματα και το άλλο επικοντό, τουλάχιστον να μην μοιράζουν τους τίτλους που βρίσκονται εκεί. Ο κύριος Βραχλιώτης κάτι έχει να πει.
Για τη μαθητιάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλο τον κόσμο που έχει έρθει στο χώρο του μαθητήριου μας. Ευελπιστούμε να έχουμε πολλά νέα παιδιά στον χώρο και να δούμε μεγάλες επιτυχίες στο θέμα του στήλου. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε. Η οργάνωση είναι άψογη. Εδώ είναι ένας χώρος για να αφήσει ο καθένας το μήνυμά του.